Το νομοσχέδιο που έρχεται, που φέρνει το Υπουργείο, δεν το φέρνει στη συζήτηση, που θέλει να το περάσει και μάλιστα χωρίς συζήτηση, με ένα πάρα πολύ αυταρχικό τρόπο, το νομοσχέδιο έρχεται να καταργήσει, αν περάσει, την ίδια τη φιλοσοφία του 18 άνω. Νομίζω ότι πρέπει να καταστεί σαφές πως αυτό το νομοσχέδιο, εάν περάσει, στην πραγματικότητα πρόκειται να διαλύσει την ψυχική υγεία και την απεξάρτηση. Ψυχιατρική μεταρρύθμιση που στην ουσία ποτέ δεν υπήρξε, βασίζεται σε 3 βασικές αρχές. Την τομεοποίηση, την συνέχεια στη θεραπεία και την προσβασιμότητα. Το συγκεκριμένο νομοσχέδιο στην ουσία υπονομεύει και τις 3 αυτές αρχές. Είμαι η Μαρίνα Λικοβινιώτη, μέλος του δικτύου των ανθρώπων που ακούνε φωνές, το οποίο είναι μια συλλογικότητα στην οποία συμμετέχουν και άνθρωποι που έχουν εμπειρία φωνών και συγγενείς τους, αλλά και εργαζόμενοι στον χώρο της ψυχικής υγείας, είτε στον ιδιωτικό είτε στο δημόσιο τομέα, και όλοι μαζί προσπαθούμε έτσι να εκφράσουμε την αντιπαράθεσή μας στο υπάρχον κυρίαρχο ψυχιατρικό σύστημα. Είμαι ο Παντελής Ξυπολιτάς, είμαι γονιός, είμαι πατέρας ενός παιδιού που έχει απεξαρτηθεί από πρόγραμμα του ΚΕΘΕΑ και είμαι ο Γενικός Γραμματέας της Ομοσπονδίας Συλλόγων Οικογένειας του ΚΕΘΕΑ. Το καινούργιο νομοσχέδιο που έρχεται για την απεξάρτηση και την ψυχική υγεία δημιουργεί τεράστιο πρόβλημα σε όλους τους γονείς που έχουν προσεγγίσει ήδη το ΚΕΘΕΑ, αλλά και στους γονείς που θα θελήσουν να προσεγγίσουν στο ΚΕΘΕΑ αργότερα, με τη λογική ότι δεν θα υπάρχει ΚΕΘΕΑ σύμφωνα με το νέο νομοσχέδιο, αν περάσει. Το προαναγγελόμενο νομοσχέδιο Βαρτζόπουλου Χρυσοχοΐδη, κατά τη δική μας εκτίμηση, του Συλλόγου Εργαζομένων ΚΕΘΕΑ, αλλά και άλλων επαγγελματιών στην απεξάρτηση, θεωρούμε ότι χτυπάει αυτό τον πολύ σημαντικό τομέα που λέγεται δημόσια υγεία. Το Δίκτυο Δράσης Κοινωνικών Λειτουργών είναι μέλος του Social Work Action Network, ένα δίκτυο κοινωνικών λειτουργών, φοιτητών και φοιτητριών κοινωνικής εργασίας και εξυπηρετούμενων που προωθεί τη ριζοσπαστική κοινωνική εργασία. Αποτελούμε μια συλλογικότητα που προασπίζεται τον καθολικό και δημόσιο χαρακτήρα του κοινωνικού κράτους. Προασπιζόμαστε την πολυεπίπεδη δράση σε πολιτικό, κινηματικό, αλληλέγγυο, επαγγελματικό και επιστημονικό επίπεδο που συνηγορεί για την κοινωνική δικαιοσύνη, τα ανθρώπινα δικαιώματα, τη δημιουργία κοινωνικών συμμαχιών και τη συμμετοχή στα κοινωνικά κινήματα. Ποιο είναι το πολιτικό και κοινωνικό κόστος του νομοσχεδίου? Η απάντησή μας είναι ότι είμαστε όλα εν δυνάμει εξυπηρετούμενα άτομα του Εθνικού Συστήματος Υγείας, των υπηρεσιών ψυχικής υγείας και της απεξάρτησης. Επιχειρείται με το νομοσχέδιο η δημιουργία ενός φορέα υπερσυγκεντρωτικού, υπεργραφειοκρατικού, ο οποίος θα συνενώσει 18 άνω ΚΕΘΕΑ, όλα τα δημόσια προγράμματα απεξάρτησης, θα βάλει μέσα και τις ιδιωτικές κλινικές της ΜΚΙ, όλο τον ιδιωτικό τομέα. Μην ξεχνάμε ότι τα ιδιωτικά προγράμματα είναι παράνομα. Αυτά που λειτουργούν τώρα θα τα νομιμοποιήσει και θα τα εντάξει στον ΕΟΠΑΕ, σε αυτό το φορέα, περνώντας ουσιαστικά την πολιτική της μείωσης της βλάβης, δηλαδή τη συντήρηση της εξάρτησης μέσα από τα υποκατάστατα. Και αυτός ο κίνδυνος είναι τεράστιος. Εδώ κάνω μια παρένθεση και μόνο το αρτικόλεξο αυτό είναι ικανό να καταλάβει κάποιος τις προθέσεις αραχνιασμένων γραφειοκρατικών οργανογραμμάτων. Μέσα από αυτή τη συγκέντρωση λοιπόν, ενώ συγκεντρώνει υποτίθεται
τις δομές που υπάρχουν στο τομέα της δημόσιας ψυχικής υγείας και της απεξάρτησης, τις ενώνει θρηματισμένες. Τις ενώνει για να τις κατακαιρματίσει. Βέβαια, χρειάζεται να πούμε πως δεν ήταν ένας κεραυνός εν ευθεία, αλλά στην πραγματικότητα, ιδιαίτερα μετά την COVID-19, παρά την τρομερή αύξηση των προβλημάτων ψυχικής υγείας, κάτι το οποίο παρατηρούμε και στην κλινική εμπειρία στα νοσοκομεία, αλλά που περιγράφεται και σε όλες τις διεθνείς μελέτες, παρά λοιπόν αυτή την τρομερή αύξηση των προβλημάτων ψυχικής υγείας, είδαμε στην Ελλάδα μία σειρά νομοθετήσεις, μία σειρά πολιτικών υγείας, που στην πραγματικότητα κάνουν δύο πράγματα. Από τη μία πλευρά βλέπουμε να μετατρέπουν την υγεία από ένα κοινωνικό δικαίωμα σε υπηρεσίες που στο επίκεντρο έχουν το κέρδος, εκχωρώντας στην πραγματικότητα στους ιδιώτες, και ταυτόχρονα παρατηρούμε μία ραγδαία βιολογικοποίηση αυτών των υπηρεσιών που θέτουν στο επίκεντρο, όχι όπως θα έπρεπε, τον άνθρωπο ως όλον, αλλά στις περισσότερες περιπτώσεις το φάρμακο. Επίσης, ψυχιατρική μεταρρύθμιση δεν νοείται και δεν μπορεί να υπάρχει χωρίς πριν να έχει οικοδομηθεί ένα δίκτυο υπηρεσιών στην κοινότητα. Και αυτή τη στιγμή αυτό το νομοσχέδιο κάνει είναι να ονομάζει το χάος των υπηρεσιών που υπάρχει αυτή τη στιγμή, να το ονομάζει ότι είναι ένα δίκτυο, κατ' ουσίαν δίκτυο δεν υπάρχει. Αυτό οι άνθρωποι με ψυχιατρική εμπειρία το βιώνουν, αν δηλαδή ένας άνθρωπος χρειαστεί να έρθει σε επαφή με τις υπηρεσίες αυτές, τότε το καταλαβαίνει ότι δεν υπάρχει τίποτα και το βαφτίζει δίκτυο υπηρεσιών στην κοινότητα. Το οποίο είναι μια κοροϊδία. Μία άλλη πτυχή του νομοσχεδίου που είναι κομβική είναι το θέμα της ιδιωτικοποίησης. Δηλαδή, επισφραγίζει αυτή τη στιγμή την πλήρη ιδιωτικοποίηση όλων των υπηρεσιών. Οι βασικοί πυλώνες του αυτού του σχεδίου δράσης επανέρχονται και ακόμα ένας από αυτούς είναι και το θέμα της δημιουργίας ειδικών τμήματων για άτομα που υποτίθεται ότι έχουν διατρακτική συμπεριφορά και τμήματα κρατουμένων. Αντιγράφοντας το σύστημα που υπάρχει στην Αγγλία για τα medium security τμήματα. Πράγματα τα οποία, δομές οι οποίες υπήρχαν τη δεκαετία του 60 και του 70. Δηλαδή μιλάμε για πλήρη οπισθοδρόμηση. Γύρω από την ολοκλήρωση, υποτίθεται, της ψυχιατρικής μεταρρύθμισης, λες και ξεκίνησε ποτέ ουσιαστικά για να ολοκληρωθεί και τώρα, και ότι όταν ακούσαμε ότι άλλο ένα νομοσχέδιο για τη ματωμένη ψυχιατρική μεταρρύθμιση βρίσκεται στα σκαριά, αγανακτήσαμε. Τα κονδύλια που έχουν διαχειριστεί και θα συνεχίσουν να διαχειρίζονται στο όνομα των μεταρρυθμίσεων τελικά δεν φτάνουν ποτέ εκεί που υποτίθεται προορίζονται. Η πραγματικότητα δεν περιγράφεται ούτε στο ελάχιστο μέσα σε αυτές τις αράδες από μπλα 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 και παρεμβάσεις που έχουν ως συνέπεια την εξαθλίωση του ήδη παροχημένου με πολλές ελλείψεις συστήματος υγείας που υπάρχει σήμερα. Επίσης, όντως, ποτέ δεν μας έχουν απευθύνει το λόγο το τι πραγματικά θα μπορούσαν να ήταν οι δικές μας οι ανάγκες γύρω από και σε μια θεραπευτική σχέση ή στο τι θα μπορούσαμε να θέλουμε εμείς ίσως την νοσηλεία ή το τι είναι οι ανάγκες που έχουμε να καλύψουμε στην κοινωνία. Και εννοείται βέβαια ότι πολλοί από εμάς τα πενιχρά επιδόματα που ίσως παρέχονται από το κράτος δεν φτάνουν ούτε στο παραμικρό για να καλύψουν τις ανάγκες που μπορεί να έχει ένας άνθρωπος. Επίσης, να πω εδώ ότι στα προγράμματα του ΚΕΘΕΑ δεν υπάρχει πουθενά λίστα αναμονής, ούτε υπήρξε ποτέ. Πολύ συχνά ακούμε πλέον και από τον Υπουργό έχει ακουστεί και από τον Υφυπουργό ακούγεται συνέχεια για τις τεράστιες λίστες αναμονής που έχει το ΚΕΘΕΑ. Να τον πληροφορήσω ότι αν θέλει να πάρει σήμερα ένα τηλέφωνο να ζητήσει βοήθεια του ΚΕΘΕΑ, αύριο ή μεθαύριο το αργότερο έχει τηλέφωνο και έχει ενταχθεί στο πρόγραμμα. Όπως μπορεί να κάνει ο κάθε χρήστης αυτή τη στιγμή και όπως μπορεί να κάνει ο κάθε γονιός που θέλει να σώσει το παιδί του. Το ΚΕΘΕΑ και το 18 Άνω αποτελούν ενεργούς, δραστήριους και δημόσιους οργανισμούς που βρίσκονται κοντά στους ανθρώπους, στις οικογένειες,
αυτών των ανθρώπων, αλλά και στις τοπικές κοινωνίες. Και φυσικά οι υπηρεσίες παρέχονται δωρεάν και χωρίς λίστες, όπως ψευδώς διατείνεται ο Υφυπουργός ο Βαρτζόπουλος. Αυτό λοιπόν το πράγμα για μένα αλλάζει. Όταν θα κατακαιρματιστούν οι δομές, όπως είχα πει πριν, είτε με ιδιωτικά συμφέροντα, είτε με άλλο πλαίσιο παροχής υπηρεσιών, ουσιαστικά η θεραπεία θα γίνεται περισσότερο σε ένα κομμάτι ατομικής ευθύνης, ατομικής, ας πούμε, ατομικού αυτοπροσδιορισμού ακόμα και της έννοιας της υγείας και της ασθένειας, και επίσης για μένα θα δυνατήσει αυτό το νομοσχέδιο, αν εφαρμοστεί όπως το είδαμε, τη σχέση του ανθρώπου με τον εαυτό του, με τον θεραπευτή του, με την τοπική κοινωνία, με την ίδια του τη χώρα. Αυτό είναι πολύ μεγάλο θέμα. Δηλαδή ουσιαστικά είναι θέμα πολιτισμού. Δηλαδή μπορώ να πω ότι η θεραπεία, η συμβουλευτική, η μείωση βλάβης, η θεραπεία επεξάρτηση, με αυτό το νομοσχέδιο και αυτό το επικίνδυνο, αλλάζει πολιτισμό. Είναι άλλο πολιτισμικό παράδειγμα κοινωνικής βοήθειας στους ευάλωτους συνανθρώπους μας. Αυτό πρέπει να καταλάβει η ελληνική κοινωνία. Πέραν όμως του κέρδους και της νεοφιλελεύθερης διάστασης που χαρακτηρίζει αυτό το νομοσχέδιο, ταυτόχρονα νομίζω πως συνιστά και μία βαθιά ιδεολογική επίθεση. Μία βαθιά ιδεολογική επίθεση που αφορά επί της ουσίας την ερμηνεία, την εξήγηση για το τι είναι τα προβλήματα ψυχικής υγείας, πώς αυτά δημιουργούνται και τελικά ποια είναι η λύση τους. Βλέπουμε δηλαδή να υπάρχει όλο το προηγούμενο διάστημα και τώρα να επισφραγίζεται με αυτό το νομοσχέδιο μία προσπάθεια, ο φακός να μετατοπιστεί από την κοινωνία, μία κοινωνία που πονά αφόρητα, που πονά δυσβάστακτα αυτό το διάστημα, να μετατοπίζεται στο άτομο και στην οικογένεια. Καθότι όλη η δομή των προγραμμάτων του ΚΕΘΕΑ έχει να κάνει με την απόλυτη δημοκρατία και το να μπορέσει από τη βάση ένας άνθρωπος ο οποίος δεν μπορούσε να πάρει την ευθύνη του όσο καιρό ήταν στα ναρκωτικά, πλέον μαθαίνει να είναι ισότιμο μέλος της κοινωνίας και να διεκδικεί. Αυτό λοιπόν από ό,τι φαίνεται δεν το θέλουν οι κυβερνώντες, φάνηκε και από το 2019, από την PNP και αυτή τη στιγμή από την διάλυση που επιχειρείται να γίνει στο πεδίο των εξαρτήσεων. Θέλουμε δημόσιες υπηρεσίες ψυχικής υγείας και απεξάρτησης με δημοκρατικά μοντέλα λειτουργίας, όπου οι αποδέκτες των υπηρεσιών θα έχουν ουσιαστική συμμετοχή στη λήψη αποφάσεων που τους αφορούν, προάγοντας τη διεκδίκηση του δικαιώματος για κοινωνική αλλαγή και κοινωνική επανένταξη. Η κυβέρνηση για πολλοστή φορά απαξιώνει τις δημόσιες υπηρεσίες, τους ανθρώπους που λαμβάνουν αυτές τις υπηρεσίες, αλλά και τους εργαζόμενους και τις εργαζόμενες, παρά τις δύσκολες συνθήκες τις οποίες αυτές οι υπηρεσίες καλούνται να ανταπεξέλθουν. Η κατάργηση του θεραπευτικού δημόσιου πλουραλισμού της απεξάρτησης που θέλει να ισοπεδώσει η κυβέρνηση Μητσοτάκη αποτελεί ένα δίκτυο υπηρεσιών απεξάρτησης και κοινωνικής επανένταξης στη χώρα με διεθνώς αναγνωρισμένα προγράμματα και πολυετή επιστημονική εμπειρία. Γιατί είναι φανερό ότι αυτή η κυβέρνηση δεν φοβάται τα ναρκωτικά και τις εξαρτήσεις γενικά. Φοβάται τα εξαρτημένα άτομα όταν απεξαρτηθούν. Και ενάντια σε αυτό το κίνδυνο να καταδικαστούν τα άτομα να μείνουν στις πιάτσες και πια να μπαίνουν στα προγράμματα τα ιδιωτικά κάποιοι που θα έχουν λεφτά, που θα έχουν την οικονομική δυνατότητα, ένα μέτρο εξαιρετικά ταξικό, ενάντια σε αυτό θα αγωνιστούμε με όλες μας τις δυνάμεις. Η ταξική και η πολιτική μας θέση μας προστάζει να εναντιωθούμε σε οργανισμούς που τοποθετούν το κέρδος πάνω από τις ανθρώπινες ζωές. Ο αναστοχασμός και η αναρώτηση αναφορικά με τα κοινωνικά προβλήματα, αναφορικά με τα συναισθήματά μας, με την ποιότητα ζωής, με τις σχέσεις μας, μπορεί ταυτόχρονα να καταστεί μία επικίνδυνη κίνηση απέναντι σε εκείνες τις νόρμες, εκείνα τα ιδεολογήματα
που διατηρούν μέσα στην κοινωνία συνθήκες καθοριστικές για τη γέννησή τους, συνθήκες όπως είναι οι διακρίσεις, όπως είναι η φτώχεια, αλλά και διαιρέσεις όπως είναι ο σεξισμός, ο ρατσισμός και ούτω καθεξής. Είναι μια εγκληματική επίθεση και δεν θα περάσει. 40 χρόνια και θεά, 40 χρόνια ζωή. Που έχει πάνω της το φόβο, την ασχήμια και ένα κλάμα γοερό και μια λυσίδα βαριά. Κουβαλάει την κατάρα των θεών και την βλασφήμια. Δεν θα δακρύσω μάται και θα φοβηθώ.